Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο και σήμερα θα πάμε να αγοράσουμε από το Magic Chip Store ένα skin το οποίο μου αρέσει γιατί η Garena έχει βγάλει όλες τις βλακίες και μόνο αυτό είναι ωραίο. Μόνο για τη μάσκα και αυτό πάνω. Ας το αγοράσουμε. Congratulations. Open. Και nice. Τώρα επειδή έχω μερικά λεφτά ας αγοράσουμε ένα pet. Θα αγοράσω αυτό εδώ το σκλί. Πρώτα πρέπει να το κάνουμε download. Και αφού το αγοράσουμε, congratulations, θα το κάνουμε equip. Θα κάνουμε download αυτό εδώ το skin που το είχα πάρει. Και ας το ταΐσω λίγο επειδή έχω πάρα πολλές τροφές. Να παχύνει λίγο. Και ωραία. Τώρα θα πάμε να φτιάξουμε και λίγο το skin. Ας βάλουμε αυτό εδώ και αυτό. Να κάνουμε και λίγο αυτά εδώ πέρα. Αυτό εδώ. Αυτό. Και αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Αν σας άρεσε πατήστε ένα subscribe, ένα like και ένα σχόλιο για περισσότερα. Bye.